η δεύτερη περίοδος του κάψωνα μετά του Ιουνίου, μια περίοδος η οποία είναι παρατεταμένη 10 με 12 ημέρες. Προβλέπονται πάρα πολλά για τους εργαζόμενους στη συγκεκριμένη περίοδος, αλλά δυστυχώς όταν γυρίσετε και εσείς και δείτε, δεν τηρείτε τίποτα. Δηλαδή, θα τα εξειδικεύσουμε. Για τους εργαζόμενους του εσωτερικού χώρου να ξεκινήσουμε, προβλέπεται air condition, προβλέπεται νερό σε 10-15 βαθμούς, προβλέπεται καθαριότητα στα air condition και να υπάρχει ανάλογη ψήξη. Πηγαίνετε και θα δείτε σε επιχειρήσεις, ελάχιστες είναι αυτές οι οποίες έχουν αυτό που προβλέπει η νομοθεσία. Τώρα, για την Ήπεθρο, για τους οικοδόμους. Προβλέπεται σκεπαστά, προβλέπονται πηλίκια, προβλέπονται ότι μέχρι 38 βαθμούς, 36 με 38 και μετά πρέπει να σταματήσουν την εργασία τους. Βέβαια το ημερομίσθιο δεν κόβεται, πληρώνεται κανονικά. Για τα delivery προβλέπει πηλίκια, προβλέπει όλα αυτά τα απαραίτητα που προβλέπει η νομοθεσία. Αλλά δυστυχώς για άλλη μια φορά στο βωμό του χρήματος θα φύγουν οι εργαζόμενοι. Πιστεύω ότι αν θα συνεχίσει ο καύσωνας θα έχουμε και απώλειες. Αυτό το αέρατο μέτρο που έχει βγει ότι 12 με 4 μπορεί να υπάρξει πάυση εργασιών, υπάρχει ένα μέτρο από παλιά που αφορά ειδικά αυτούς που δουλεύουν στην Ήπεθρο, το οποίο λέει από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 6 το απόγευμα να μην γίνονται δουλειά στην Ήπεθρο. Αλλά δυστυχώς βάζουν εκεί πέρα ένα καπέλο, βάζουν κάτι το πρόχειρο και δεν τους αφήνουν, διότι ποιος εργαζόμενος θα δουλέψει το μισό ημερομίσιο και θα πληρωθεί ολόκληρο. Τώρα, υπάρχει και οι λεγόμενοι ευπαθείς ομάδες, οι οποίες καλά είναι να ενημερώνουν τον εργοδότη τους και να μην προσέρχονται στην εργασία τους. Βέβαια θα μου πείτε, δεν θα πληρωθούν. Αυτό πάλι είναι κάτι το διαφορετικό. Αρμόδιος για ελέγχους και διατηρήσεις των μέτρων ποιος είναι? Αρμόδιος για ελέγχους είναι η επιθεώρηση υγιεινής και ασφάλειας με τα προβλήματα τα γνωστά και μη εξαιρετέα και κανένας δεν μπορεί να μας πει με σιγουριά αν είναι η αστυνομία, αν είναι το λιμενικό, εξαρτάται που υπάγεται το κάθε κατάστημα, ειδικά αν είναι καφετέρια στα λιμάνια ή αν είναι η αστυνομία κάπου. Πάντως μέχρι τώρα δεν έχουμε δει κανένα κλιμάκιο της αστυνομίας ή της επιθεώρησης υγιεινής και ασφάλειας να κάνει κάποιον έλεγχο.